Κάθε φορά που η Ευρώπη και η Ινδία μιλούν για συμφωνία, κάποιοι τους ακούνε. Κάποιοι όμως πηγαίνουν και αλλάζουν τις συνθήκες του γεωπολιτικού παιχνιδιού ανάλογα με τα συμφέροντά τους. Σήμερα, εν μέσω αυτής της συμφωνίας η οποία ανακοινώθηκε, θα πάμε να εξηγήσουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα το οποίο λαμβάνει η χώρα στον κόλπο και αναμένεται να επηρεάσει πάρα πολύ τη συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ινδία. Αναφερόμαστε σαφώς στην κόντρα μεταξύ των δύο πλουσιότερων κρατών του Περσικού κόλπου, της Σαουδικής Αραβίας και των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Εδώ λοιπόν θα πάμε να εξηγήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει και πώς δύναται αυτή η κόντρα να φέρει τα πάνω κάτω στη συμφωνία που όλοι πανηγυρίζουν ότι θα αποτελέσει μια γεωπολιτική στροφή για την Ευρώπη. Εκεί που θα περίμενε κάποιος ότι η Σαουδική Αραβία και οι Εμιράτα θα ήταν συνεργάτιδες δυνάμεις ακριβώς για να υλοποιηθεί η συμφωνία του IMEC, βλέπουμε ότι από το Δεκέμβριο του 2025 τα πράγματα έχουν αλλάξει. Σαουδική Αραβία και Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα εμπλέκονται σε μια άτυπη σύγκρουση, η οποία αναμένεται να λάβει εξαιρετικές διαστάσεις και φυσικά εμπλέκει όλους τους παίκτες της περιοχής. Βλέπετε, επί δεκαετίες η Σαουδική Αραβία ήταν η αδιαφυσβήτητη ηγέτης του κόλπου. Τα μεγαλύτερα αποθέματα πετρελαίου, ο μεγαλύτερος πληθυσμός, καθώς και η θρησκευτική νομιμοποίηση, της οποίας φύλακας είναι η Σαουδική Αραβία, της προσδίδανε μια πάρα πολύ μεγάλη δυναμική. Η κρίσιμη καμπή όμως ήρθε το 2020 με την αναγνώριση του Ισραήλ από τα Εμιράτα μέσω της υπογραφής των συμφωνιών του Αβραάμ. Εκεί μπορούμε να πούμε ότι το πράγμα άλλαξε και διαφάνηκαν ξεκάθαρα οι δύο διαφορετικές φιλοσοφίες των κρατών του κόλπου. Η πρόσφατη σύγκρουση στην Ιεμένη το Δεκέμβριο του 2025 έφερε στην επιφάνεια τις δύο διαφορετικές προσεγγίσεις που διέπουν τόσο το Ριάντ όσο και το Αμπου Ντάμπι. Η Σαουδική Αραβία έχει μια πάρα πολύ απλή προσέγγιση: αποφυγή συγκρούσεων, προστασία συνόρων και επικέντρωση στο εσωτερικό. Κατά τη φιλοσοφία του Μπιν Σαλμάν, ένα αδύναμο κράτος μπορεί να μεταρρυθμιστεί. Ένα κράτος όμως που γκρεμίζεται δεν μπορεί. Έτσι, το Ριάντ πιστεύει ότι η περιοχή δεν χρειάζεται να αλλάξει. Χρειάζεται απλά να μην οδηγηθεί στην καταστροφή. Από την άλλη, το Αμπου Ντάμπι έχει μια εντελώς διαφορετική νοοτροπία, η οποία βασίζεται στην πρωτοβουλία. Για τα Εμιράτα, η περιοχή δεν είναι απλώς αδύνατη, είναι ετοιμοθάνατη. Αυτό δικαιολογεί την παρεμβατικότητα των Εμιράτων σε όλες τις περιοχές της περιφέρειας, προκειμένου να πετύχει μια ομογενοποίηση εντός εισαγωγικών της περιοχής. Επομένως, δεν μιλάμε απλώς για μια εσωτερική διαμάχη μεταξύ δύο γειτόνων. Μιλάμε για μια διαφορά στον τρόπο ανάγνωσης ολόκληρης της περιοχής. Η σύγκρουση αυτή των δύο ηγετικών κρατών του κόλπου φέρνει στο επίκεντρο και τους περιφερειακούς παίκτες, οι οποίοι φαίνεται ήδη να πιάνουν στρατόπεδα και δεν μένουν αμέτωχοι. Η Τουρκία παρεμβαίνει ήδη στη Συρία από το Δεκέμβριο του 2024 και παραμένει εκεί, αναπτύσσοντας μια παρουσία η οποία ήδη αλλάζει τα δεδομένα στην Ανατολική Μεσόγειο. Το Ιράν βλέπει τα δίκτυα τα οποία έτρεφε επί χρόνια να διαλύονται μετά τις ισραηλιτικές επιχειρήσεις που ξεκίνησαν τον Οκτώβριο του 2023. Ταυτόχρονα, Ινδία και Πακιστάν τέθησαν αντιμέτωποι το Μάιο του 2025, με το Πακιστάν να έχει πλέον μια στρατηγική συνεργασία με τη Σαουδική Αραβία. Όσο για τα κράτη της περιοχής, φαίνεται πως Ομάν, Κουβέιτ, Ιορδανία και Αίγυπτος είναι με το Ριάντ. Το Ισραήλ, από την άλλη, έχει τεθεί στο πλευρό του Αμπου Ντάμπι. Δύο στρατόπεδα, μία περιοχή. Και μέσα σε αυτή τη διάσταση, η Ευρώπη και η Ινδία πρέπει να βρουν έναν τρόπο να υλοποιήσουν τη συμφωνία.